My life is, I'm dependent. I can't help it. I started at a young age. I'm too dependent on it. You know? Drugs and music get me where I want to go now. But I gotta make the money for it. It's not that easy. Ανάσα ψάχνουμε στο άστικο κυλί και σιγοσβήνει μαζί με τη σάπια και οφείλει και αμανάθημα τα όνειρα που πήγανε χαμένα. Κάθομαι και μετρώ τις λεπτομέρειες που μου άλλαξαν τη ζωή, ήταν λίγες και σημαντικές. Αλλά ξέρεις, κατάλαβα φίλε ότι μια μέρα θα με βρουν νεκρό, θα με βρουν νεκρό, θα με βρουν νεκρό. Σορπώ σαν τετράστιχο, όλα είναι γκρεμισμένα μπροστά μου. Να μου πεις και εσύ τι έχει από μένα. Απέχω από τους νέους μου δάτους, να μου πεις και εσύ βρεχαφιέ ζωή μου. Μας αναθυμιές μαλακές και δύσκολα βράδια. Μπερδεμένη μου φαίνεται αυτή την εποχή σε αυτές τις μαύρες και γκρίζες πολιτείες. Τα χέρια μας βάζουν χρόνια τη ζωή μας σαν βασανιστήρια που να ξεκινήσει να κάνει στο παραμικρό. Πεσμένος και όμως στο δικαίωμα του σπιτιού μου. Ξημερώνω κι εγώ στους δρόμους μου, τριγυνώσα περιπλανόμενος. Κοίταξε στιγμές πως αλλάζουν από τη μία στιγμή στην άλλη, κοίταξε πως αλλάζουν τα πράγματα. Αύριο μπορεί να ζήσει και την επόμενη να είσαι πεθαμένος. Μάλλον πήγαινε στη μία κλινική και γνώρισα ένα παππούμενο ωραίο που ζει και προσπάθησε να με μάθει. Έμαθα κάποιες ποινιές, αλλά ήταν δύσκολο για μένα, ήταν ένας όμορφος. Καλοσυνάτους άνθρωπος με έμεινε στη μνήμη. Θυμάμαι πιο παλιά. Πήγαμε με τον πατέρα μου να κόψουμε ξύλα για το τσάκι και χειμώνα έπεσε τη θέα στο βουναμαγιώτη. Και αυτό που κατάλαβα είναι τα πιο όμορφα πράγματα στη ζωή, εκλογές αναμνήσεις που δεν εξαγοράζονται με τίποτα στον κόσμο. Έμαθα πως να είμαι πιο δυνατός με να τελείως μόνος με τις δαίμονες μου και τις σκέψεις μου. Ήταν ακραίες και επικίνδυνες. Δηλαδή να το κάνεις αυτό. Ο ψυχολόγος μου είπε ότι όλα θα πάνε καλά με την πάρτι σου, αρκεί να είσαι αυτός. Οι φίλοι μου την άλλη μου είπαν ότι δεν είσαι τόσο καλά όσο πριν. Είναι δύσκολο να το αντιμετωπίσω όλο αυτό, αλλά δεν υπάρχει ταφυγή. Ήταν δύσκολες οι ώρες που μπορούσα να παλεύοντας να φέρω τον ήλιο που είχε χαθεί μέσα μου. Μα τώρα είμαι εδώ να τα ξαναδώσω όλα μέσα από τη μουσική, τα χαμένα όνειρα μου να πούνε αληθινά. Ζούμε σε επιφανειακές μέρες, ικανές φίλες. Ένα βράδυ που βγήκαμε ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε τώρα που μπορούμε και είμαστε. Ναι, ίσως να έχει δικαίους και άδικος στη ζωή πριν να είσαι απίκου τι πάγω. Και στη ζωή είναι ό,τι κάνεις και στα 30 και στα 40 και στα 50. Το θέμα είναι να απολαμβάνεις